Έχει βρει αυτό το μαραφέτη, παιδιά, και εμείς έχουμε βρει τον πελά μας. Δεν φαντάζεστε τι τραβάμε με αυτόν τον άνθρωπο εδώ πέρα μέσα. Καλώς ορίσατε στους Boomers. Σήμερα Τετάρτη, μια ωραία μέρα για να δούμε τι ωραία πράγματα συμβαίνουν σε αυτήν την όμορφη χώρα στην οποία ζούμε. Σε αυτόν τον παράδεισο πραγματικά. Τον παράδεισο. Σήμερα, κυρίες και κύριοι, να σας προειδοποιήσουμε, έχουμε έναν καινούριο άνθρωπο στο τεχνικό team. Είναι ο άνθρωπος, για να μην το λέω τεχνικά, να το πω λίγο πιο απλά, που πατάει τα κουμπάκια για να παίξουν τα βίντεο. Μπορεί να σηκώνει και κάνα χέρι από πίσω, δεν ξέρω. Πατάει τα κουμπάκια για να παίζουν. Κάτω το χέρι. Είναι ο Πάρης, κυρίες και κύριοι, σήμερα μαζί μας. Τώρα, αν ζητήσουμε κάνα βίντεο και δείτε κάνα γκολ σε replay από κάνα αγώνα, μην τον παρεξηγήσετε, γιατί μέχρι στιγμής δουλεύει σε ποδοσφαιρικούς αγώνες. Εντάξει. Εκεί μάθαμε ότι δείχνει replay γκολ άλλων ομάδων από τον αγώνα που μεταδίδει. Καταπληκτικός. Καταλαβαίνετε, εμείς όλους αυτούς τους μαζεύουμε εδώ, δεν είναι. Έχουμε ένα μαγνήτη και έρχονται όλοι αυτοί εδώ. Δεν υπάρχει ούτε ένας που να είναι καλά. Μπόνους πληροφορία. Είναι και πρωτοχορευτής θεσσαλικών παραδοσιακών χωρών. Μη με σκίζεις τώρα έτσι. Οπότε, να μπούμε έτσι και στο Τσακίρ Κέφι αφήνει το μηχάνημα και τραβάει ένα τσάμικο μέχρι εδώ. Έτσι θα μπούμε στο δεύτερο μέρος. Πολύ ωραία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά, γιατί σας έχω φοβερές αποκαλύψεις. Μετά το χθεσινό, θυμάστε χθες που αποκαλύψαμε ότι ο Elvis Presley ζει και μάλιστα που βρίσκεται κτλ. Σήμερα έχουμε και άλλες αποκαλύψεις. Γράφοντας τη φράση «Η ορκομοσία του Τραμπ», έχουμε άθροισμα το 2610. Αν γράψουμε τη φράση «Αποκάλυψης της απάτης», έχουμε και πάλι τον ίδιο αριθμό. Άρα μάλλον θα αποκαλυφθούν κάποιες ή κάποια απάτη. Έτσι είναι πολύ σημαντικό. Βγάλαμε είδηση λοιπόν. Και επίσης τον ίδιο αριθμό μας δίνει... Πρέπει να μας παίξει το CNN τώρα. Είπες τον ίδιο αριθμό θα μας δώσει. Και η φράση «Η σκοτεινή τάξη του κόσμου». Θα μας παίξουν ράδιο Αρβίλα σίγουρα πάντως. Ναι. Είδατε ρε. Το CNN σας έγραψε, αλλά το ράδιο Αρβίλα. Μπράβο, ρε Βασίλη. Κληρονομικό χάρη. Δεν πηγαίνατε για το CNN. Και να συνεχίσουμε αυτές τις ειδήσεις για να ξεμπερδεύουμε κιόλας σεξουαλικού περιεχομένου που μας έρχονται για κάποιο λόγο ασταμάτητα αυτές τις ημέρες. Βροχή. Εδώ δείτε τίτλο: μοντέλο του OnlyFans ισχυρίζεται ότι έκανε σεξ με 1057 άνδρες σε 12 ώρες. Δείτε πόσο καλύτερο είναι το πρόσωπό μου. Μαμήθηκε στη δουλειά, κυριολεκτικά, κυρίες και κύριοι. Μπρος στα κάλλη, τι είναι ο πόνος. Βγαίνει 88 την ώρα. Κάθισε κάνα μαθηματικούς υπολογισμούς. Δεν βγαίνει. 88 άντρες την ώρα πρέπει για να βολέψουμε τόσο. Είναι πολλή δουλειά. Πόσα δευτερόλεπτα κάνουμε. Και εμείς μετά από τόσα χρόνια Δουνουτού και κυβερνήσεις σε όμορφο πρόσωπο. Και για κάποιο λόγο μετά από αυτή την είδηση πάμε στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Ο οποίος κάτι εγγενίασε, κάτι γραφεία καινούργια. Ναι, και έχουν παιδότοπο εκεί. Είναι ψύχρονα. Για να δούμε τα εγγένεια. Σε χαλαρή διάθεση, ο Πρωθυπουργός αστιεύτηκε με τον διοικητή της αρχής για τον παιδικό σταθμό που έχει διαμορφωθεί εντός των υπερσύγχρονων γραφείων της ΑΑΔΕ. Εγώ πάντως το τραμπολίνο θα το χρησιμοποιούσα. Εγώ την τζουλήθρα.
Σατανά. Λυκέ μου. Δεν μπορώ. Η κοιλιά μου. Ναι, δεν είναι ξεκαρδιστικό. Η δεξιά του. Υπάρχει ο παιδότοπος βέβαια Νέα Δημοκρατία. Έχει η Νέα Δημοκρατία. Νέα Δημοκρατία. Ναι, η Νέα Δημοκρατία. Πώς είναι η Google, ρε παιδί μου. Από τη ΑΕΒ. Όχι. Πώς είναι η Google που έχει. Είναι μπροστά. Έχουν παιδότοπο. Παιδότοπος είναι εδώ που τα λέμε. Για να τον δούμε τον παιδότοπο Νέα Δημοκρατία. Παιδότοπος Νέα Δημοκρατία. Με όλα τα παιχνίδια που αρέσουν σε μικρούς και μεγάλους ψηφοφόρους. Η αδρεναλίνη χτυπάει κόκκινο με την ταχύτητα πτώσης στην τσουλήθρα του κούλι. Τσουλίστε μέσα σε ένα χρόνο από το 41% στο 28% και ακόμη παρακάτω. Νιώστε σαν το σπίτι σας στα φουσκωτά σπιτάκια. Γιατί τα κανονικά που θα πάει θα σας τα πάρουμε. Μπείτε στο μαγικό τούνελ διαφυγής από τη χώρα. Λόγω μεγάλης ζήτησης ισχύει προτεραιότητα. Τιμή εισιτηρίου υπερβολική. Υπεύθυνος για την κατάντια μας Κυριάκος Μητσοτάκης. Παιδότοπος Νέα Δημοκρατία. Εκεί που τα όνειρα σβήνουν για πάντα. Ωραίος παιδότοπος. Γλυκό και τρυφερό. Ωραίος παιδότοπος. Και επειδή μιλάμε για παιδότοπο, πάμε στα παιδεία παίζει. Άδωνης Γεωργιάδης, ο οποίος συνεχίζει, λέει για διάφορα θέματα, διάφορες, ξέρετε, όλα αυτές εξυπνάδες με αυτά τα φοβερά επιχειρήματα. Ακούμε φοβερά επιχειρήματα αυτόν τον καιρό. Τι? Είναι καιρή τώρα, είναι τρομερός. Φοβερά επιχειρήματα τώρα, αυτό που είπε, για δείτε το, για ακούστε το. Το Ταμείο Ανάκαμψης είναι χρήματα των Ευρωπαίων φορολογουμένων. Η Ελλάδα είναι χώρα που παίρνει χρήματα στην Ευρώπη, δεν δίνει χρήματα στην Ευρώπη. Άρα δεν είναι οι φόροι των Ελλήνων φορολογουμένων εκεί. Πιθανόν να είναι οι φόροι των Σουηδών φορολογουμένων, των Γερμανών φορολογουμένων, των Δανών φορολογουμένων. Των Ελλήνων φορολογουμένων δεν είναι. Είναι ευρωπαϊκά τα χρήματα. Ακούστε τι λέει τώρα αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, για πόσο. Λέει ότι όλα αυτά είναι οι Ευρωπαίοι φορολογούμενοι. Όχι. Άρα το συμπέρασμα που βγάζουμε από αυτά που μόλις είπε ο Άδωνης Γεωργιάδης είναι ότι η Ελλάδα δεν είναι ευρωπαϊκή χώρα. Δεν ανήκει στην Ευρώπη. Νομίζουμε ότι ανήκουμε στην Ευρώπη. Νομίζουμε ότι είμαστε μέλος της Ενωμένης Ευρώπης. Αλλά σύμφωνα με τον Άδωνη Γεωργιάδη δεν έχουμε καμία σχέση με όλα αυτά, γιατί εμείς δεν πληρώνουμε τίποτα. Οι άλλοι τα πληρώνουν. Οι Ευρωπαίοι, όχι εμείς. Τρομερός. Φοβερός λαός είμαστε. Τους πιάνουμε κότσο για ακόμη μια φορά. Έτσι. Κυρίες και κύριοι, δεν θέλω να το πω, γιατί δεν είναι και σωστό. Δεν είναι σωστό. Δεν θέλω να το πω, αλλά γιατί η κυρία τώρα έπεσε θύμα απάτης. Είναι θύμα απάτης. Αλλά για πρώτη φορά μου έρχεται να πω, αλλά δεν θα το πω. Μην το πεις. Ότι. Καραπάδες! Όχι! Επιτίδη εκμεταλλεύονται τα φιλοβασιλικά φρονήματα ηλικιωμένων ανθρώπων και τους αποσπούν τεράστια χρηματικά ποσά. Το αστρονομικό ποσό των 28.400 ευρώ απέσπασαν από μια 78χρονη γυναίκα στην Πέλα, άγνωστη, που την πλησίασαν μέσω διαδικτύου και παρίσταναν πως ανήκουν στο στενό οικογενειακό κύκλο του έκτοτου βασιλέα Κωνσταντίνου. 28.500. Κυρία μου, δηλαδή, για όνομα του Θεού. Τι περιλαμβάνει αυτό το πακέτο? Παίρνεις κάποιον τίτλο, σου έρχεται ένα μετάλλιο από τη βασιλική οικογένεια. Σκύπτρο, τιάρα φαντάζομαι, και κάτι βασιλικό. Και ένα γλυπτό, μια ανοιχτή παλάμη. Και μια γλάστρα με βασιλικό. Και στα γενέθλιά σου έρχεται μια κάρτα από το παλάτι κάθε χρόνο. Αυτά είναι αυτό έρχεται, και μόνο 28.400 τζάμπα. Ναι, μόνο 28.400 όλο αυτό το πακέτο. Παλιά το είχαν 30, δεν έπαιρνε ο κόσμος. Αυτό είναι τζάμπα. Με τα σουβλάκια έχουμε πρόβλημα, παιδιά, εδώ στην Ελλάδα. Τα σουβλάκια, καταρχήν. Τα φιλοβασιλικά σουβλάκια. Όχι. Τα σουβλάκια του λαού. Του λαού, τα δικά μας. Το ελληνικό σουβλάκι, Χριστό μου. Τι κινδυνεύει το σουβλάκι μας? Έχεις πάρει χαμπάρι που έχει πάει η τιμή του σουβλακίου? Δείτε το. Φαγητό πολυτελείας θα γίνει από ό,τι φαίνεται το παραδοσιακό σουβλάκι, μετά και τις νέες ανατιμήσεις στο κρέας και στο λειτουργικό κόστος των καταστημάτων. Κυρίες και κύριοι, το σουβλάκι που ήταν η λύση, ήταν το καταφύγιο, ήταν όταν όλα τα άλλα δεν μπορούσαν πλέον να συμπληρωθούν, το αποκούμπι ήταν το σουβλάκι. Αυτό γίνεται είδος πολυτελείας. Ξεχάστε πλέον το σουβλάκι που ξέραμε, είναι γκουρμεδιά. Σουβλάκ ντο, όταν η παράδοση του γκροτέσκου συναντά το ίστατο καρνιβορικό γκουρμέ. Επιλογές που διεγείρουν τον ουρανίσκο σας. Λαπούλ πιγετομπούλ, κότα στη σούβλα. Η τραγανότητα της πέτσας παιχνιδίζει ωραία με την υφή της στο στόμα. Μαρκούτσα λατούρ, ένα σουτζουκάκι που με τη σπινθυροβόλα οξυτητά του δημιουργεί μεγάλες προσδοκίες για τη συνέχεια. Μπιφτέκ ταπί, ζουμερό μπιφτέκι με μενταγιόν λαγανικών σε μια έκρηξη γεύσεων και ευρώ σε κάθε σας μπουκιά. Γιγουά Ματ, μια απολαυστική συγχώνευση της γενεοδορίας του βασιλιά Γύρου και των φρέσκων προϊόντων που τον συνοδεύουν. Μια ξέχαστη γαστρονομική εμπειρία που θα ικανοποιήσει και τους πιο απαιτητικούς ουρανίσκους. Τα
πιάτα συνοδεύονται εξαιρετικά με φίνες φυσαλίδες σε ένα παιχνίδι συνδυασμού υψηλής αισθητικής, αυθονίας, αρμονίας γεύσεων και αρωμάτων. Σουβλάκντο απογειώνει την απόλαυση και τον οικογενειακό προϋπολογισμό. Αστέρια Μισελόν δεν έχει, μόνο τα αστεράκια που βλέπετε όταν έρχεται ο λογαριασμός. Μόνο αυτά τα αστεράκια έχει. Ρε το σουβλάκι, ρε παιδιά. Το σουβλάκι, ρε Αθεόφοβε. Τα ιερά και τα όσια. Γι' αυτό έχει και αίμα από τους προγόνους μας. Αίμα. 5 ευρώ πήγε το σαντουιτσάκι. Το τυλιχτό, όπως το λένε. Ναι. Για την ακρίβεια, παιδιά, όμως, για την ακρίβεια, ο άνθρωπος ο επόμενος. Με 5 λέξεις πραγματικά αυτός ο συμπολίτης μας, για την ακρίβεια, με 5 λέξεις τα είπε όλα. Πώς μας φαίνεται η ακρίβεια, πώς το βλέπετε από οικονομικής άποψης? Τσούζει λίγο, αλλά τα καταφέρνουμε. Τσούζει λίγο, αλλά τα καταφέρνουμε, κυρίες και κύριοι. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να είναι το μότο όλων των Ελλήνων για τα πάντα στη ζωή μας με αυτό εδώ το κράτος. Τσούζει λίγο, αλλά τα καταφέρνουμε. Να το κάνουμε ηχητικό εφέ, παρακαλώ. Να το έχουμε από εβδομάδα. Τσούζει λίγο. Πώς τα γράφουν οι Αμερικανοί? Αλλά τα καταφέρουμε. Ποιο ήταν το άλλο που είχαμε κάνει πρόσφατα? Είπαμε ότι πρέπει να το έχουμε και το έχουμε. Το ζω από περιέργεια και... Αυτό. Ναι. Το έχουμε. Ζω από κεκτημένη ταχύτητα και από περιέργεια τι θα μου συμβεί. Πάντως αυτό όπως έχουν οι Αμερικάνοι το In God We Trust πάνω στο δολάριο, αυτό πρέπει να έχουμε πάνω στο δικό μας. Τσούζει λίγο, όταν πάρει του εθνικού νομίσματος να γράψουμε αυτό. Να σας πω, ελάτε να κάνουμε και ένα δημοψήφισμα πιο φιλοσοφημένο στους boomers σήμερα, που θέλουμε να το κάνουμε εδώ και αρκετό καιρό. Θέλουμε τη βοήθειά σας, γιατί πραγματικά νομίζω ότι θα σας ιντρικάρει το ερώτημα. Τσούζει λίγο ή τσούζει πολύ? Όχι τσούζει λίγο ή τσούζει πολύ. Και αυτό μπορούμε να το κάνουμε κάποια στιγμή. Δεν είναι τόσο φιλοσοφικό. Ότι θα τα καταφέρουμε, αλλά ντέρμπι δεν θα είναι. Δεν θα είναι ντέρμπι, σωστά, είχε δίκιο. Θέλουμε να σας ρωτήσουμε σήμερα, τι θα θέλατε περισσότερο? Θα θέλατε περισσότερο χρόνο ή περισσότερο χρήμα? Antena.gr κάθετος now. Δεν ήταν καθόλου ωραίο, άργησε. Εγώ άργησα. Άργησες. Μη ζητήσω από τον άνθρωπο από το γήπεδο τώρα να βάλει. Ή θα βάλει τον γκολ του Σαμάτα. Όχι, γιατί θα δεις κανένα περίεργο. Λοιπόν, τι θα θέλατε, περισσότερο χρόνο ή περισσότερο χρήμα? Σου δίνω μια ακόμα ευκαιρία. Antena.gr κάθετος now. Αυτό ήταν καλό. Να είσαι καλά. Ο φίλος ο Δημήτρης λέει, παιδιά, πνίγηκα με την εικόνα του γύρου και τη μουσική του Γκαλά από της Έλενας Κατρίτσα. Εννοείται. Εντάξει, το βάλαμε. Ήταν πολύ νόστιμο το ρεπορτάζ και εγώ το έβλεπα και ναι, αυτό το ρεπορτάζ λίγο μας δυσκόλεψε. Να τη βάζουμε κάθε απόγευμα να δείχνουμε. Λοιπόν, έχουμε καιρό να σας δείξουμε stand-up comedy. Και εδώ που τα λέμε, ό,τι δείχνουμε από τους πολιτικούς stand-up comedy είναι. Αλλά να δείξουμε κάτι που έχει να κάνει με την trap μουσική. Έχουμε και σήμα γι' αυτό, κυρίες και κύριοι. Ήρθε η ώρα για το stand-up comedy. Σε αυτό το σημείο να δώσουμε ένα σεμνό, ήρεμο χειροκρότημα στο φίλο μας τον Πάρη, ο οποίος τα κουμπάκια τα πατάει μια χαρά. Ναι, λίγο καθυστέρησε, αλλά μια χαρά. Υπάρχει ένας δισταγμός, αλλά πατιέται τελικά μέσα σε ένα χρονικό διάστημα. Με όλη την αδυναμία που έχω στον Πάρη, είναι λίγο νωρίς 8 και 11 να χειροκροτούμε. Ας το αφήσουμε και 51. Εντάξει, έχεις δίκιο. Είναι λίγο όμως για να πάρει το πάντρο. Δεν ξέρεις. Ακούστε αυτό το μικρό ωραίο stand-up απόσπασμα που έχει να κάνει με την trap μουσική και έρχεται από τον φίλο μας. Ποιος είναι αυτός? Όχι ο Καναδό. Ποιος είναι? Ο Trevor Noah. Ο Trevor Noah. Για να τον απολαύσουμε σε αυτό το μικρό απόσπασμα. And now these days when you're driving around, all you hear is trap music. That's the big thing you hear is trap. That's the new music on the radio. It's really fun, trap. I don't understand what they're saying, but I enjoy it. You know, yeah, every single song is the same. Every trap song to me sounds like a toddler complaining about life. That's all I hear when I listen to trap songs. Every time a trap song plays on the radio, I think of my little brother. He'll go outside, he'll like hurts himself, he'll come back crying, and it sounds like every single trap song ever. He'll like walk in like, and I'll be like, yo, Isaac, what happened, buddy? He'll be like, and I'll be like, yo, dude, slow down. I thought you were playing with your friends. What happened? All my friends are dead. Give me to the end. All my friends are dead now. Give me to the end now. And it's I'll be like, yo,
go talk to your mom, man. I don't know what you're saying. Talk to your mom. Κάπως έτσι είναι τα πράγματα, δεν απέχει καθόλου από την πραγματικότητα και συνεχίζουμε με stand-up comedy. Γι' αυτό το τραγούδι «Μαμά» πήγε στη μαμά. Ναι, ακριβώς. Συνεχίζουμε με stand-up comedy με τον Υπουργό Δικαιοσύνης Γιώργο Φλωρίδη, ο οποίος και τι δεν έχει πει το τελευταίο καιρό, αλλά εδώ, κυρίες και κύριοι, σας έχουμε πάρα πολύ ευχάριστα νέα. Μπράβο. Κρατηθείτε. Χρόνος ντετέ. Χρόνος πιο γρήγορος και από το Πάρη που πατάει. Πάρη, βλέπει να μαθαίνεις. Θα πάθετε πλάκα. Ένα από τα βασικά προτάγματα για τον εκάστοτε Υπουργό Δικαιοσύνης είναι η ταχύτερη απονομή δικαιοσύνης. Σε αυτόν τον τομέα πώς πάνε τα πράγματα? Ο στόχος είναι από τις 1500 μέρες που είναι τώρα για να βγει μια τελεσίδικη απόφαση να πάμε στις 630. Κυρίες και κύριοι, ο στόχος είναι, όχι ότι το έχουμε πετύχει, από τις 1500 μέρες να πάμε μόλις στις 630 μέρες. Μιλάμε για ακαριαία δικαιοσύνη τώρα, έτσι. Δηλαδή... Αυτό είναι για εμάς τους Θεσσαλονικούς που είμαστε και λίγο χαλαροί, είναι τρομακτικό. Δηλαδή, ήλικος με πιάσε. Νανοσεκόντ. Ούτε στο στρατό τόσες μέρες δεν μετράμε. Εγώ να ρωτήσω, σαν 2 χρόνια δεν είναι αυτό? Έλα ρε και εσύ. Μην το χάλας τώρα και το λες 2 χρόνια. Πάρε, έχεις χρόνο εσύ, ξέρεις, σιγά δεν χρειάζεται. Είναι καλοδεχούμενοι, κυρίες και κύριοι, βέβαια, φυσικά, να πέσουμε από τις 1500 μέρες στις 630. Και περισσότερη δικαιοσύνη επίσης θα είναι ιδιαίτερος καλοδεχούμενη. Ναι. Είναι φοβερό. Αυτό που ζούμε εδώ και πολλά χρόνια πλέον στην Ελλάδα, το έχουμε πει με 1002 τρόπους, είναι ότι 2 πράγματα. Πρώτα απ' όλα δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε την πραγματικότητα σατιρικά. Δυσκολευόμαστε όλο και περισσότερο να ξεπεράσουμε σατιρικά την πραγματικότητα. Και δεύτερον, μάλλον 3 πράγματα. Δεύτερον, η πραγματικότητα έχει αρχίσει να γίνεται τόσο τραγική γύρω μας που πολλές φορές δυσκολευόμαστε να ανταποκριθούμε σε αυτό που είναι να κάνουμε. Και τρίτον, τα πράγματα που λέμε μέσα σε ένα σατιρικό πλαίσιο γίνονται πραγματικότητα. Δηλαδή, είναι φοβερό. Τελευταίο παράδειγμα, δεν λέγαμε για την γέφυρα της Καβάλας, ρε παιδιά, που έχει μείνει πόσο καιρό πεσμένη, που κάνουν μελέτες χρόνια και τέτοια, και λέγαμε ας την κάνουν αξιοθέατο, να έρχεται ο κόσμος να τη βλέπει. Το λέγαμε για πλάκα. Καθυπερβολή. Δείτε το. Μπήκα στο Google Maps, στους χάρτες δηλαδή της Google συγκεκριμένα. Και υπάρχει πλέον, όπως μπορείτε να δείτε χαρακτηριστικά, αυτή εδώ η πινακίδα, αυτή εδώ η ταμπέλα που λέει γκρεμισμένη γέφυρα Καβάλας. Προσέξτε, δεν είναι προϊόν Photoshop. Φυσικά δείχνει την γκρεμισμένη γέφυρα, η οποία σε αυτή την κατάσταση ακόμη και τώρα έχει και αξιολογήσεις. Δηλαδή είναι πλέον σαν ένα αξιοθέατο, άλλωστε το λέει κιόλας. Είναι τουριστικό αξιοθέατο πλέον πια η γκρεμισμένη γέφυρα της Καβάλας. Έγινε τουριστικό αξιοθέατο. Και καλά έγινε. Τόσα ερείπια στον κόσμο πάνε και τα θεωρούν και τώρα. Πήγαμε και χτίσαμε το Γοργοπόταμο. Άστο και αυτό εκεί να έχουμε κι άλλο. Και όχι μόνο αξιοθέατο, δεν θα το πιστέψετε, αλλά η πεσμένη γέφυρα της Καβάλας εμφανίζεται και σε βιντεοπαιχνίδι. Έλα ρε φίλε. Τι γίνεται ρε παιδιά, μην την ξαναχτίσετε. Μιλάμε για αναγνώριση, όχι. Όσο δεν την ήξερε κανείς, απλά περνούσε. Αφήστε την έτσι. Να ρωτήσω κάτι, πριν που ήταν στην Google, γιατί είχε μόνο 2,5 αστεράκια, δεν ήταν αρκετά γκρεμισμένοι και είχαν παράπονο? Έχουν δει και χειρότερα γκρεμίδια, μάλλον. Να σας πω τι, βγήκε πασοξί, ήρθε η ώρα, κυρίες και ας παίξουμε και το σήμα μια φορά, ήρθε η ώρα του. Κάτσε γιατί είναι δύσκολο. Πάρη, ήρεμα. Δεν μη μας μείνει στα χέρια. Άκουσε ότι είχε 630 μέρες, σου λέει ήρεμα. Πάρη, πάτησε το τώρα ρε φίλε. Ο Πασοκτής στους δρόμους. Ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος Παναγέλη μας οδηγεί. Λοιπόν, Πασοξή, βλέπω εδώ έχεις κάνει κάποια ρεπορτάζ δηλητήριο αυτές τις ημέρες. Δηλητήριο. Κομμάντο ρεπόρτερ είσαι εσύ. Έχεις κάνει μια ερώτηση αν προτιμάτε τη ζωή σας πριν ή μετά τα social media, έτσι. Ναι, γιατί πέρασαν και 21 χρόνια, θυμάμαι, από όταν άνοιξε το Facebook. Θυμάσαι? Βέβαια. Το έχεις εκεί χαρτάκι γραμμένο, πες. Όχι ρε. Κυρίες και κύριοι, βγήκε το καθαρό αιμοάτι του ρεπορτάζ, βγήκε, ξεχύθηκε στους δρόμους και ρώτησε εσάς αν προτιμάτε τη ζωή σας πριν ή μετά τα social media. Αυτό έχει ενδιαφέρον, για να δούμε. Πριν 21 χρόνια μπήκε στη ζωή μας στο Facebook.
εσείς προτιμάτε τη ζωή σας πριν ή μετά τα social media? Μετά τα social, αλλά με μέτρο. Πριν από τα social. Πλέον η επικοινωνία μεταξύ των νέων ανθρώπων έχει χαθεί. Μετά. Γνωρίζεις καλύτερα κόσμο, επικοινωνείς, μαθαίνεις νέα. Πριν έβγαινες έξω, μάθαινες δεξιότητες κοινωνικές. Δεν ήταν μια εικονική πραγματικότητα. Πριν από τα social media, γιατί ήταν πιο αληθινή ζωή. Μετά τα social media, δίνει και σε πολλούς ανθρώπους δουλειές αυτό. Πριν. Δεν υπήρχε αυτό το άγχος, πώς θα βγούμε, πώς θα παρουσιαστούμε. Πριν, ρε παιδιά, ήμασταν πιο χαλαροί. Τώρα δεν μιλάει κανένας όλη την ώρα με το κινητό είμαστε. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Με social media, αλλά με υπεύθυνη χρήση. Πριν. Ήταν καλύτερα. Βγαίναμε έξω, λέγαμε ραντεβού έξω και βρισκόμασταν έξω. Παλιά ήταν πιο ποιοτική η ζωή. Τώρα είναι λίγο πιο εύκολη. Πριν, γιατί ήταν πιο αγνή η ζωή μας. Δεν είχαμε τόσες πληροφορίες τις οποίες δεν μπορούμε να τις διαχειριστούμε πλέον. Πριν είχαμε πιο πολύ ελευθερία, βγάζαμε τα συναισθήματά μας. Τώρα ψεύτικοι φίλοι, είμαστε μέσα στο ψέμα. Φυσικά πριν το Facebook. Μακάρι να μπορούσαμε να ξαναγυρίσουμε πίσω. Πριν δεν μας έκρινε κανείς, οπότε δεν φοβόσουν να εκφραστείς. Δεν με χαλάει, μ' αρέσει, αλλά με μέτρο. Η ζωή ήταν καλύτερη πριν, γιατί ήταν πιο αληθινή. Τώρα είναι fake. Χωρίς το Facebook είχαμε πιο πολλές κοινωνικές επαφές, αλλά και με το Facebook γνώρισα και τη γυναίκα μου. Αλλά μετά το έκοψα. Το τσακάλι. Έκοψες ή σου το έκοψε? Λογικό. Πάντως το 95% προτιμάει τη ζωή πριν από το Facebook και το υπόλοιπο που 5% λέει με μέτρο. Μας αρέσει, αλλά με μέτρο. Και ο φίλος που έλεγε μακάρι, πρέπει να αποκαλύψουμε ένα φοβερό μυστικό αυτή τη στιγμή, ότι δεν είναι υποχρεωτικό, έτσι. Μπορείς να ζεις και χωρίς. Δηλαδή το κλείνουμε. Μη μας ευνηδιάζεις. Όχι, αλήθεια, δεν είναι. Ανά πάσα στιγμή τα κλείνουμε όλα. Και αρχίζονται σιγά σιγά βέβαια να γίνεται ξεκάθαρο και ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι τα διαχειρίζονται, ποιες είναι οι ιδιοκτησίες τους κτλ. Άστο καλύτερα. Έχουμε καταπληκτικό υλικό και θα συνεχίσουμε μόλις επιστρέψουμε μέχρι να φτάσουμε και στα καυτά πράγματα. Μείνετε μαζί μας ραδιοφωνικά, μας βρίσκεται στον Imagine 89 και 7. Πάτησε το πάρει. Imagine 8, 9, 7. Η μουσική όπως τη φαντάστηκες. Μουσικάρες. Μένα, μένα. Μένα, μένα. Μένα, μένα. Σας σου είπα, έχουμε βρει τον πελά μας, παιδιά, με αυτόν τον άνθρωπο. Έχουμε σοβαρά προβλήματα. Θα δούμε τι θα γίνει. Πρέπει να του ξαναφέρουμε και στις βαριές της κάμερας. Να μην μπορεί να κάνει αυτά. Να είναι σχεδόν ακίνητος, σαν να κάθεται πάνω σε τρυπόδι μηχανή. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε στο δεύτερο μέρος των Boomers. Σήμερα Τετάρτη, το βράδυ μην ξεχνάτε, συνεχίζεται στο πειρατικό βινίλιο αυτή η πολύ ωραία κατάσταση που έχει ξεκινήσει με τα ελληνικά pop hits εναντίον των ξένων pop hits. Battle. Μεγάλη μάχη. Πάμε στα δικά σας μηνύματα. Βεβαίως, με πολύ μεγάλη χαρά. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, θα σας δείξω κάτι. Αυτή η γλάρη δεν ξέρω να διαβάσει. Λέει Dogs Only No Seagulls, αλλά αυτός δεν ξέρει να διαβάζει. Λογικό θα μου πεις, αλλά δεν βλέπουν κιόλας. Κοίτα εδώ. Ενώ απαγορεύεται, κάθεται από πάνω. Και τώρα από εδώ και πέρα θα δείξω. Εδώ θα βρείτε εσείς, γιατί είναι και η γιορτή των ερωτευμένων, ποιος είναι το αρσενικός γλάρος, ποιος ο θηλυκός. Επιλέξτε εσείς ποιο θέλετε. Και από εδώ και πέρα για τον Αντώνη με πολύ αγάπη είναι ο Steven Seagal. Επειδή είναι πολύ, τον έχουμε και σε καλύτερη φάση και τον έχω και ακόμα καλύτερα. Έχεις τρελαθεί, έχεις χαζέψει. Εσύ δεν θες να πάμε κάπου. Ο Στίβα Σίγκαλ, ο Σίγκαλ, παιδί μου, άμα δεν τον κόβει κιόλας τον ηθοποιό, τον ωραίο. Και μας τα ξαναδείχνει εδώ. Κοίτα που είναι υπέροχος. Εντάξει, Γιάννη, φτάνει για μένα. Για να το καταλάβεις το που είναι το κεφάλι του Σίγκαλ. Εγώ ανησυχώ, ρε φίλε, για το φίλο. Εγώ να δεις πώς ανησυχώ, αλλά τέλος πάντων. Πάμε, ρε Χριστό. Αφού απαντήσω στη φίλη Λίτσα ότι δεν έχω ντυθεί ο Κάχη Καχιασβίλη, αλλά είμαι κομψός ταινίστας, είναι το ντύσιμο αυτό. Αν έπρεπε να βάλουμε έναν τίτλο. Το πιο σημαντικό. Αυτά είναι χειρότερα. Το πιο σημαντικό που έχουμε να πούμε ότι το ερχόμενο Σάββατο, 15 Φεβρουαρίου, είναι η Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου της παιδικής και εφηβικής ηλικίας. Το Σάββατο που μας έρχεται. Μας έρχεται η μέρα ευαισθητοποίησης. Κάθε μέρα βέβαια είμαστε ευαισθητοποιημένοι. Βοηθούμε όπως δεν ξέρω αν είμαστε κάθε μέρα ευαισθητοποιημένοι. Πρέπει να είμαστε. Ναι. Ειδικά ο παιδικός καρκίνος έχει πολύ μεγάλη σημασία η έγκαιρη διάγνωση. Είναι ιάσιμος, μπορεί να νικηθεί και πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να στηρίξουμε το έργο του Συλλόγου Λάμψη, που αφιερώνεται σε αυτό το σκοπό.
καλώντας από σταθερό στο 19833 ή στέλνοντας ένα κενό SMS εκεί. Άντε ρε παιδιά, 19833. Αυτά που μερικές φορές έτσι σας ζητάμε δεν είναι πραγματικά τίποτα. 19833, σηκώνεις το κινητό σου, στέλνεις ένα μηνυματάκι, ένα κενό ή κάνεις μία κλίση που είναι ακόμα πιο εύκολο. Πατάς 19833 και το παίρνεις, τελείωσε και στηρίζεις τη Λάμψη που κάνει πολύ μεγάλο έργο. Βοηθάει πάρα πολύ. Για αυτό το λόγο, εντάξει, άντε. Πάμε, λοιπόν, ήθελα να δείξω, αυτό θα έλεγα, βλέπεις μπερδεύτηκα προς τη μήνα, αλλά ήθελα να δείξω μερικά από αυτά τα πράγματα δεν έχεις, σου δείξω 2-3 ακόμα. Όχι, ευχαριστούμε. Μερικά από τα πράγματα που μας έχετε στείλει εσείς, γιατί έχουμε καιρό να δείξουμε μερικά από αυτά τα πράγματα. Όπου για παράδειγμα, υπάρχουν μερικοί άνθρωποι που γεννιούνται κουρασμένοι, το ξέρεις, είναι άνθρωποι που γεννιούνται κουρασμένοι. Υπάρχουν όμως όχι μόνο άνθρωποι που γεννιούνται, τώρα δεν ξέρω αν είναι ακριβώς κουρασμένο ή αν είναι ζωγαδιασμένο. Πάντως φίλε, τι έκφραση είναι αυτή, για δείτε το. Δεν έχει πιει καφέ, ξεκάθαρα. Δεν είναι ανθρώπινο προνόμιο. Μετά υπάρχουν ορισμένα επαγγέλματα που όσο και αν το είδος του επαγγέλματος λες είσαι σε ορχήστρα, δεν είναι ένα επάγγελμα. Όλα τα επαγγέλματα κάποια στιγμή θα μπορεί να τα βαρεθείς και να τα κάνεις σαν να είναι ρουτίνα. Κυρίες και κύριοι, μόλις παρακολουθήσατε όλους τους ανθρώπους που εργάζονται για μας πίσω από τις κάμερες. Εντάξει, εκτεί ποινή. Δεν ξέρω. Αυτός είναι αναμφισβήτητα. Κάνε λίγο ησυχία, μιλάμε. Ναι, λίγο ησυχία. Μόνο αυτό δεν είναι. Το επόμενο είναι αναμφισβήτητα ένας λόγος για να χωρίσει μία γυναίκα τον άντρα της. Dinner is served. Thank you. And for my best friend, stay. Let's get you a little bit more. Okay. Ready? Yes. My bad. Είναι ένας λόγος, πλησιάζει και η γιορτή των ερωτευμένων. Να με ποιον και το τελευταίο από αυτά που μας έχετε στείλει, αυτά τα ωραία, τα ανώδυνα, τα διασκεδαστικά, που κακώς τα ξεχνάω κάθε φορά και μαλώνω τον εαυτό μου, γιατί μας βγάζουν τελείως έξω από όλη αυτή την ασχήμια. Τι γελάς εσύ? Γελάω ακούω μέχρι εδώ τη σκέψη της Βίκης. Σήμερα έπρεπε βρε Αντώνη να θυμηθείς. Χάθηκε ο κόσμος χτες. Εγώ έχω πίστη στον Πάρη. Και όλοι έχουμε πίστη στον Πάρη. Το τελευταίο είναι ο άλλος ο απατεώνας, ο αμέσως επόμενος Βίκη στη σειρά. Ο άλλος ο απατεώνας, δείτε τον απατεώνα, δείτε τον. Όχι ρε φίλε. Τον είχαν για αποθηκευτικό χώρο μάλλον. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε παιδιά. Τρέχει ένα πολύ ωραίο δημοψήφισμα, ένα φιλοσοφημένο δημοψήφισμα, ένα αμήλικτο ερώτημα που θέλουμε την βοήθειά σας για να πάρουμε μία απάντηση. Τι θα θέλατε περισσότερο? Περισσότερο χρόνο ή περισσότερο χρήμα? Antenna.gr /now υπάρχει ένα ντέρμπι και θα μας εκπλήξει ίσως τελικά το αποτέλεσμα. Θα δούμε. Τι θα θέλατε περισσότερο, χρήμα ή χρόνο? Πάμε να συνεχίσουμε. Έχουμε καινούριο μηχάνημα. Μηχάνημα? Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό το μηχάνημα. Είναι ένα εργαλείο, θα έλεγα. Δεν είναι απλά ένα μηχάνημα. Είναι ένα εργαλείο της δημοκρατίας μας, κυρίες και κύριοι. Και θα δείτε και ποιος είναι ο χειριστής, ποιος είναι ο εμπνευστής. Αλλά πριν το μηχάνημα και πριν από όλο αυτό τον πρόλογο, ή μάλλον όχι, πάμε στο μηχάνημα, μωρέ. Τόσο πρόλογο έκανα. Πάμε να το παρουσιάσουμε. Λέγεται θα το δείτε.
Η επιστημονική ομάδα του Ράδιο Αρβίλα Voting Solutions παρουσιάζει το νέο και ενωτόμο εργαλείο κάθε πολιτικού προβοκάτορα, τον ψηφοπροβατοκράτορα. Για την μαεστρική κατεύθυνση, χειραγώγηση, τοποθέτηση αλλά και εποπτεία των προβάτων στον ψηφοπροβατοκράτορα χρειάζεστε δύο πιστά σκυλιά όπως ο αδίστακτος Άδωνης αλλά και ο πάντα υπάκουος και πρόθυμος Άρης. Χρειάζεστε έναν έμπειρο και αδίστακτο χειριστή, ανθεκτικό σε δύσκολες καταστάσεις και εξαιρετικά ευέλικτο. Να καθοδηγεί μαεστρικά τον μηχανισμό και να είναι όλα τα πρόβατα απολύτως υπάκουα και συντεταγμένα. Μαζί με τα καλοταϊσμένα σκυλιά του. Κι αν κάποιο μικρούλι προβατάκι τολμήσει και βγει από τον ψηφοπροβατοκράτορα, τα σκυλιά θα είναι εκεί για να το επαναφέρουν στην τάξη και στο υπόλοιπο κοπάδι. Μόλις οι εκλογές τελειώσουν και οι κάλπες κλείσουν, τα πρόβατα ασφαλίζονται στο Μαντρί και ο ψηφοπροβατοκράτορας με τον χειριστή του αποσύρονται στο Μέγαρο Μαξιμού. Ένα ακόμα μαγικό μηχάνημα από την ομάδα, την επιστημονική ομάδα του Ράδιο Αρβίλα και το Καινοτόμο, ωραίο, πολύ. Voting Solutions. Είχε και υπότιτλο. Voting Solutions. Φοβερό πραγματικά, κυρίες και κύριοι. Πλησιάζει η μέρα των ερωτευμένων. Είναι πότε? Την Παρασκευή. Τι μέρα και αυτή θέμα. Δηλαδή κανονικά όλα τα έχει Μαριωρή. Τέλος πάντων. Πλησιάζει η μέρα των ερωτευμένων και το λικόσκυλο της Δημοκρατίας, όχι της Δημοκρατίας, συγγνώμη, της δημοσιογραφίας, του ρεπορτάζ, μια που μιλούσαμε για λικόσκυλα και σκυλιά και κομματόσκυλα γενικότερα, το αγόρι αυτό με τα μπλε και τη σημαία του Πασόκ από πίσω, βγήκε και ρώτησε τι. Ποιος πολιτικός είναι ερωτεύσιμος και γιατί? Ποιος πολιτικός, υπάρχει ερωτεύσιμος πολιτικός? Για μένα όχι, αλλά... Όχι. Σίγουρα δεν υπήρξε ποτέ ερωτεύσιμος. Εντάξει, παλιά. Ποιος? Παλιά. Ναι. Ποια, όχι ποιος. Πω, παιδιά, ο άνθρωπος είναι κούραση ώρες. Πραγματικά είναι τέτοια κούραση ώρες. Τέτοια κούραση. Ο Ανδρέας, ποιος άλλος ρε Αντώνη? Άσε μας ρε. Μπράβο ρε. Άσε μας. Πάμε να το δούμε, κυρίες και κύριοι. Κυρίες και κύριοι, με αφορμή την ημέρα των ερωτευμένων, ποιος πολιτικός είναι ο πιο ερωτεύσιμος και γιατί? Κασελάκης. Αντικειμενικά είναι όμορφος. Κασελάκης. Μπλε μάτια, ψηλός. Ο Μητσοτάκης. Είναι κούκλος. Θα έχω ερωτευτεί όλους. Κανένας. Ζήφος, λυπάμαι. Η Λιάννα η Κανέλη τα λέει με έναν δυναμισμό που δεν τον βλέπεις τόσο συχνά. Ο Κούλης, ρε παιδιά. Δεν τον βλέπετε τον άνθρωπο. Τα μάτια του. Είναι πάρα πολύ ερωτεύσιμος. Κανένας. Ο Μητσοτάκης. Ο Μητσοτάκης. Ο Τσίπρας. Γιατί είναι μορφόπεδο. Απλά. Ο δικός μας, κ. Χριστοδουλίδης. Έχει άσπρους κροτάφους και τούτο του εδώ. Ο Κασελάκης είναι έτσι πιο νέος. Κανένας. Γιατί όλοι έχουν μια φυσιογνωμία αρπακτικού. Η γυναίκα τι θέλει? Εγκεφαλικά να ερεθιστεί από κάτι. Η Ράπτη γιατί είναι κουκλάρα. Θα έλεγα ότι είναι ο Μητσοτάκης. Το στυλ του γενικά. Κασελάκης. Κούκλος. Κανένας νομίζω. Όλοι τους. Τι σε φουντώνει? Τα πάντα τους. Ο Κασελάκης είναι ωραίο παιδί. Τον Κυριάκο, ρε παιδιά, βγάζω και λίγη ανομαλία. Τι να κάνω? Κανένας. Η ομορφιά εκπέμπεται από μέσα. Όταν δεν κάνεις σωστά πράγματα, ό,τι και όμορφος να είσαι, για μένα δεν λέει τίποτα. Πω, η κυρία τους καθάρισε όλους ψηλά κομματάκια. Τι σε φουντώνει τώρα? Τι σε φουντώνει, ρώτησε τον άλλον. Και ο άλλος, ο κύριος Πούλιτζερ, δημοσιογραφικής ερώτηση. Ήθελε να βγάλει ανομαλία με τον Κυριάκο. Όλα παιδιά. Τουλάχιστον έχει το γνώδι σε αυτόν. Μια χαρά. Και για να κλείσουμε και το κομμάτι της ημέρας των ερωτευμένων που έρχεται, την Παρασκευή, από τα πιο ωραία τραγούδια που έχουμε δείξει ποτέ, είχε να κάνει με... Τότε ήταν η αφορμή τα μνημόνια, αν δεν κάνω λάθος. Βέβαια. Ένα ερωτικό, ένα κλασικό ερωτικό κομμάτι του Ράδιο Αρβίλα. Χρωστάω στο μανάβι λεφτά από προχθές. Μου είπε κομμένος πια overessess. Άλλο πια δεν μπορώ, μες στο μάχη αδιανό κι έρχονται περικοπές μισθού. Μέσα στη Βουλή θα καν, μέσα στη Βουλή θα καν, μέσα στη Βουλή θα κάνω. Συνεχίζουμε την εκπομπή μας. Και ήρθε η ώρα για το καταπληκτικό μας τηλεπαιχνίδι. Ποιος δεν θέλει να γίνει εκατομμυριούχος? Ποιος δεν θέλει να γίνει εκατομμυριούχος? Σήμερα
σήμερα μαζί μας για να διαγνωστεί από το... Όχι να διαγνωστεί, να διαγωνιστεί από το Κιλκής. Ο Κώστας Κωστόπουλος για πρώτη φορά στο Ποιος δεν θέλει να γίνει καθημερινούχος. Καλησπέρα σας κύριε Κωστόπουλο. Καλησπέρα σας. Είστε έτοιμος? Είμαι έτοιμος, ναι. Βάζουμε την ψαρωτική μας μουσική. Θέλω να πω κάτι, αλλά δεν πρέπει. Η ερώτησή μας είναι η εξής. Τρόλεϊ, όταν είχε γίνει ο ποδηλατικός γύρος της Αθήνας, της Ελλάδας, της Αθήνας. Της Ελλάδας, ο ποδηλατικός γύρος της Ελλάδας, αν θυμάστε, είχε χαλάσει ένα τρόλεϊ στη Συγκρού. Στο σημείο ακριβώς που θα περνούσε ο ποδηλατικός γύρος. Τι λύση δόθηκε είναι η ερώτηση. Α, ακυρώθηκε ο ποδηλατικός γύρος. Β, το έσβρωξαν περαστικοί, το τρόλεϊ. Γ, η τροχέα οριοθέτησε μια παράκαμψη της διαδρομής. Δ, το τρόλεϊ έμεινε εκεί και τα ποδήλατα περνούσαν ανάμεσα. Τι να σας πω κύριε Κανάκη, αποκλείω σίγουρα το Β και το Δ. Μάλιστα. Μου φαίνεται υπερβολή και το έσπρο, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ναι, δεν γίνονται. Ναι, και μεταξύ του Α και του Γ, το να ακυρώθηκε είναι σημαντικό το γεγονός, ούτε αυτό το πιστεύω. Πιστεύω ότι έσπευσε η τροχέα αμέσως. Έσπευσε, ναι. Και οριοθέτησε την παράκαμψη της διαδρομής ώστε να ολοκληρωθεί ο αγώνας. Είστε σίγουρο το Γ κλειδώνεται? Το κλειδώνω, ναι. Το Γ. Να κλειδώσουμε το Γ παρακαλώ. Α, το κλειδώσαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Από ταχύτητα. Ναι, μπράβο. Πάμε να δούμε τη σωστή απάντηση. Απίστευτο και όμως ελληνικό. Αστυνομικοί, επιβάτες, περαστικοί, ακόμη και ποδηλάτες πρόχνουν τρόλεϊ που έμεινε πάνω στη λεωφόρο Συγκρού. Παλεύουν όλοι μαζί να το μετακινήσουν, ώστε να ολοκληρωθεί ο ποδηλατικός γύρος που ήταν σε εξέλιξη. Έχασε ο παίκτης του τηλεπαιχνιδιού. Τι θα γίνει κύριε Κωστόπουλε μαζί σας? Απορώ που τα βρίσκεται κύριε Κανάκη. Εμείς κύριε Κωστόπουλε. Στην Ελλάδα. Αχ κύριε Κωστόπουλε, τι θα κάνουμε μαζί σας? Πώς θα πεθάνετε, κρίμα. Οι άλλοι πήγαν για ποδηλατικό γύρο και σπρώχναν τρόλεϊ. Είναι πολύ συγκινητικό. Αν ενωθούμε εμείς οι Έλληνες, θαύματα. Τρώχουμε και τρόλεϊ. Εξελίχθηκε σε δέκαθλο. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά και εσείς να είστε καλά. Μην ξεχνάτε, το δημοψήφισμά μας τρέχει ένα σημαντικό ερώτημα που θέλουμε πραγματικά τη βοήθειά σας για να πάρουμε μια απάντηση. Αν έβγαινε το τζίνι και σας προσέφερε περισσότερο χρόνο ή χρήμα, τι θα ζητούσατε? Περισσότερο χρόνο ή περισσότερο χρήμα? Antenna.gr /now κυρίες και κύριοι, εκεί ψηφίζετε. Και να, αυτά είναι ωραία απρόπτα. Αυτά είναι απρόπτα ρε παιδί μου. Να έχουμε και κάποιο απρόπτο που να έχει αυτό τον χαρακτήρα, όχι αυτά τα απρόπτα που συμβαίνουν σε αυτή τη χώρα. Δείτε το δημοσίευμα σε πτήση της μιας αεροπορικής εταιρείας. Μιας αεροπορικής Qantas Airways. Όλοι οι επιβάτες αναγκάστηκαν μερικοί τους να δουν ερωτική ταινία λόγω τεχνικού προβλήματος. Σοπάρε. Αυτό συνέβη σε μια αεροπορική πτήση και μόνο εμείς έχουμε βίντεο, έχουμε απόσπασμα, οπτικοακουστικό υλικό από τη στιγμή που έγινε αυτό το λάθος στην εν λόγω πτήση. Αγαπητοί επιβάτες, ο κυβερνήτης σας κύριος Γκουσγκούνης και το πλήρωμά σας καλωσορίζουμε στην πτήση που σίγουρα θα απολαύσετε. Είμαστε σίγουροι ότι θα κρατήσετε σε όρθια θέση το καθισμά σας και πολλά ακόμη πράγματα. Παρακαλούμε να διατηρήσετε τη ζώνη του παντελονιού σας δεμένη καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης και πτήσης. Αν πέσουν οι μάσκες οξυγόνου, δεν θα είναι για απώλεια πίεσης της καμπίνας, αλλά για απώλεια πίεσης από την ταινία. Αναμένουμε μόνιμες αναταράξεις. Γεια σας. Να είμαστε ψύχρεμοι, παρακαλώ. Θα υπάρχουν και υπότιτλοι, έτσι. Μην κοιμηθείτε, δεν θα παίξει σε επανάληψη. Και τώρα χαμηλώνουμε τα φώτα για να απολαύσετε τις ταινίες Αέρινα Χάδια και Φτερά του Πάθους. Το υπόλοιπο δεν μπορούσαμε να σας το δείξουμε, όπως καταλαβαίνετε. Βλέπω τον χρόνο να πιέζει, βλέπω όλα αυτά που έχουμε. Μιλάνε και οι πιλότες ανερεθισμένοι και τώρα cross-check. Γιατί μιλάνε έτσι, για να καταλαβαίνουμε? Έτσι πρέπει. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Βίκη, για να σε βοηθήσω. Πού είναι αυτό με τον Λάζο Μαντικό? Έτσι. Στο προηγούμενο βίντεο πηγαίνω, εντάξει. Ωραία, φίλε. Δίνουμε και χαρτογράφηση. Στο προηγούμενο βίντεο δεν θέλω να το προδώσω γιατί, κοιτάξτε, με αυτό το βίντεο που θα δείξουμε θέλουμε το εξής. Θα μαλώσουμε αν οποιοσδήποτε από εδώ μέσα ή από το σπίτι σας, κυρίες και κύριοι, δώσετε απάντηση σε αυτή την ερώτηση που θα ακούσετε, θα μαλώσουμε, εντάξει. Εγώ δεν έχω ανθρώπινα δικαιώματα, τι είμαι εγώ ζώο? Δεν θέλω. Ποιος? Το προσπερνάμε. Ο Λάζος λοιπόν Μαντικός
Χαιρετίσματα στο Λάζο. Μας δίνει το εξής ρεπορτάζ. Και πάμε τώρα να. Ξέρετε, εχθές μέσα, το είπαμε και πριν, ακούμε τα απίθανα επιχειρήματα αυτόν τον καιρό. Έχουν ακουστεί για 1002 πράγματα. Μέσα σε αυτά τα απίθανα επιχειρήματα, εχθές ακούσαμε τον κύριο Καπερνάρο, ο οποίος τι είπε τώρα τελευταία. Όχι, εχθές που είπε το. Μπορεί να πεθάνουμε τώρα. Τον Τρότσον μπορείτε να εγγυηθείτε. Μπορείτε να εγγυηθείτε ότι είναι γνήσια τα βίντεο που έχουν κυκλοφορήσει, και η απάντηση ήταν: εσείς μπορείτε να εγγυηθείτε ότι θα ζείτε αύριο. Βέβαια, η πραγματικότητα είναι σε αυτή τη χώρα σίγουρα δεν μπορούμε να εγγυηθούμε ότι θα ζούμε αύριο. Από τύχη ζούμε, όπως αποδεικνύεται καθημερινά και όπως αποδεικνύεται σε αυτό εδώ το βίντεο που μάθαμε. Έτσι, η σειρά των πραγμάτων. Θυμάστε στις προηγούμενες εκπομπές, πληροφορηθήκαμε πλέον ότι σε αυτή τη χώρα, γιατί ξέρετε, είμαστε ανόητοι και νομίζαμε ότι επειδή είναι 2025 είμαστε ευρωπαϊκή χώρα, αν και με αυτά που είπε ο Γεωργιάδης δεν είμαστε, αλλά παρόλα αυτά υποθέταμε ότι αυτά που ανεβοκατεβαίνουν και σε σταματάνε γιατί θα περάσει το τρένο, να μην σε πολτοποιήσει το τρένο, αυτά υπάρχει κάποιος αυτοματισμός που τα ελέγχει και κάποιος άνθρωπος που επιμελείται και ελέγχει τον αυτοματισμό. Γιατί είναι πολύ σοβαρά και έχουν να κάνουν με την ασφάλειά μας, και ειδικά μετά από όλα αυτά που έγιναν. Πληροφορηθήκαμε πρόσφατα ότι όχι, δεν ισχύει αυτό στη χώρα που ζούμε, ότι αυτά τα ανεβάζει ένας άνθρωπος. Τις προάλλες ο securitas που τα ανέβαζε ξεχάστηκε, τον πήρε ύπνος και μείναν ανεβασμένα, και τώρα τις προάλλες τι έγινε? Σήμερα τα ξημερώματα λοιπόν, σύμφωνα με καταγγελία οδηγού μηχανής, έφτασε εδώ στο σημείο και πριν περάσει τις ράγες κοίταξε αν περνάει κάποιο τρένο, και δυστυχώς είδε ότι περνούσε τρένο εκείνη τη στιγμή και οι μπάρες που βλέπετε από πάνω μου ήταν ξεχασμένες και ανεβασμένες. Είχαμε και τη σύλληψη του φύλακα που βρίσκεται εδώ και ελέγχει τις μπάρες αυτές στα πλαίσια του αυτοφόρου. Είπαμε, κυρίες και κύριοι, το ξαναλέμε. Αυτό που σας είπα και πριν από μερικά νούμερα, θέματα, ότι λέμε κάτι μεταξύ σοβαρού και αστείου μέσα σε ένα σατυρικό πλαίσιο και γίνεται πραγματικότητα. Δεν είχαμε πει τις πάλι στην εκπομπή, είμαστε η χώρα που όταν πας και βλέπεις μπάρες ανεβασμένες ή κατεβασμένες πρέπει να σταματάς πάντα και να ελέγχεις. Έτσι. Πάλι καλά που ο άνθρωπος στη μοτοσικλέτα σταμάτησε να ελέγξει αν περνάει τρένο, γιατί ήταν ανεβασμένες οι μπάρες και όντως περνούσε τρένο. Ζούμε από τύχη νούμερο 2. Πάμε στα σχολεία. Για πάμε στο επόμενο. Είμαστε σε ένα δημοτικό σχολείο, προσέξτε. Έχουν μπει τα παιδιά για να κάνουν μάθημα. Την ώρα λοιπόν του μαθήματος συμβαίνει αυτό που βλέπετε εδώ. Έχει σπάσει ο σωλήνας, πετάει νερά. Μία μέρα πριν έχει βγει αυτή η ανακοίνωση που θα δείτε. Το σχολείο δεν θα λειτουργήσει τη Δευτέρα λόγω εκτέλεσης εργασιών επισκευής για λόγους ασφαλείας των μαθητών. Την επομένη λοιπόν συνέβη αυτό που είδατε. Να μου το θυμηθείτε ότι θα αναπολούμε τις μέρες στα καλά εκείνα σχολεία που το μόνο που συνέβαινε ήταν ότι πέφτανε κομμάτια, σοβάδες από το ταβάνι. Ανατινάχτηκε το καλοριφέρ. Ζούμε από τύχη νούμερο 3. Τα ποντίκια λοιπόν έκαναν την εμφάνισή τους για πρώτη φορά στο 5ο Δημοτικό Σχολείο Νέας Μύρνης περίπου πριν από 20 μέρες. Βλέπετε όσο μιλάμε τα συνεργεία του Δήμου που πήγαν να κάνουν απολύμανση, τοποθέτησαν παγίδες στα φρεάτια. Παρόλα αυτά επανεμφανίστηκαν τις τελευταίες μέρες τα ποντίκια στο σχολείο. Τα οποία σύμφωνα με τις μαρτυρίες έκοβαν βόλτες κυριολεκτικά μέσα στον προαύλιο χώρο του σχολείου, μέσα στις τουαλέτες. Χθες πληροφορηθήκαμε από τον Νίκο Χαρδαλιά που έχει αδειάσει άσχημα τον Γιώργο Πατούλη ότι πλήρωσε 5,5 εκατομμύρια ευρώ η περιφέρεια Αττικής για να σκοτώσει τα ποντίκια. Και σκότωσε τα ποντίκια σε όλο τον πλανήτη Γη. 5,5 εκατομμύρια ευρώ. Δώστε ρε παιδιά κάτι να σκοτωθεί και κανένα ποντίκι σε αυτό το σχολείο. Ζούμε από τύχη νούμερο 4. Θα δούμε τώρα αποκλειστικές εικόνες από την έκρηξη που σημειώθηκε χθες το βράδυ στο δεύτερο γυμνάσιο Αγίας Βαρβάρας. Έσπευσαν πυροσβεστική αστυνομία οι πάντες. Μιλάμε για μια εσκεμμένη ενέργεια. Δεν ξέρω τι ακριβώς έγιναν, τοποθετήθηκε εκρηκτικός μηχανισμός ή όχι. Την υπόθεση πάντως την έχει αναλάβει το ανακριτικό. Κυρίες και κύριοι, καλοριφέρ σκάνε, ποντίκια παρελάβουν σχολεία. Ανατινάζονται εκρηκτικοί μηχανισμοί στα κηλικεία των σχολείων. Δεν θα βγάλουμε επιστήμονες. Τζον Ράμπο θα βγάλουμε από αυτά τα σχολεία, εκτός αν είναι κάποιο άλλο είδους εκπαίδευση. Δηλαδή, κάτι συμβαίνει που δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Πολεμικοί ανταποκριτές κινδυνεύουν λιγότερο. Όντως, ρε παιδί μου. Και ο Καπερνάρος, ο κύριος Καπερνάρος, το έχουμε το βίντεο αυτό. Να τον ενημερώσουμε, κύριε Καπερνάρο, με πολύ έτσι. Ότι οι δημοσιογράφοι που σας παίρνουν τη συνέντευξη, στην προκειμένη συνέντευξη, σας ειρωνεύονται όταν μιλάνε για τύχη και σύμπτωση. Σας ειρωνεύονται, πιο ξεκάθαρα δεν γίνεται. Οπότε μη συμφωνείτε μαζί τους και λέτε ναι. Ειρωνία είναι.
Ο αρμόδιος υπάλληλος λοιπόν κατέβασε το εν λόγω υλικό και διαπράττοντας συμπτωματικά ή αν θέλετε το χρυσό λάθος, τράβηξε, κατέβασε υλικό από 3 ακόμη κάμερες. Τέτοια τύχη, τζόκερ. Δηλαδή κατά λάθος το έκανε. Κατά λάθος πήρε το 1 λεπτό πριν από τη σύγκρουση. Καταλάβατε, ήταν φοβερή. Χρυσό λάθος. Το χρυσό λάθος. Μετά το χρυσό γκολ έχουμε το χρυσό λάθος. Βρίσκουν τα βίντεο, τώρα ξαφνικά έπεσε εκεί 2,5 χρόνια μετά, 2 χρόνια μετά, κατά λάθος. Πάνω και 1 λεπτό πριν τη σύγκρουση. Και κοίτα ρε τον τυχερό ρε τον άνθρωπο. Και το χρυσό λάθος συνεχίστηκε πηγαίνοντας στο βίντεο στον Άρη Πορτοσάλτη. Ναι, άλλο χρυσό. Όλα χρυσά στην πορεία. Χρυσό λάθος, χρυσός δημοσιογράφος. Όλα χρυσά και το πιο χρυσό από όλα που έχουμε πλέον, έχουμε πρόεδρο της Δημοκρατίας. Έχουμε. Πραγματικά με το χέρι στην καρδιά, αντικειμενικά, όσο πιο αντικειμενικά γίνεται, δεν έχετε νιώσει μάλλον ποτέ πιο αδιάφορα. Μάλλον το αδιάφορα είναι επίοικια. Ναι. Έχετε νιώσει ποτέ πιο σχεδόν αποστροφή για αυτήν την διαδικασία, η οποία ακόμα και μέσα στο πλαίσιο του διακοσμητικού, του συμβολικού, για να το πούμε πιο ευγενικά, Προέδρου της Δημοκρατίας στη χώρα αυτή χρόνια τώρα, όπου συμβολίζει κάτι, έχει να κάνει με έναν συμβολισμό, δεν έχει... Σημειολόγια. Ναι. Νιώσατε σχεδόν αποστροφή για αυτήν την ψηφοφορία, η οποία με τα 1000 ζόρια και μόνο με τις ψήφους από ένα συγκεκριμένο κόμμα, κομματική ψηφοφορία δηλαδή, έχουμε πρόεδρο της Δημοκρατίας πλέον, τον κύριο Τασούλα. Για να το δούμε. Το Κοινοβούλιο εξέλεξε σήμερα τον 10ο πρόεδρο της Τρίτης Ελληνικής Δημοκρατίας. Θέλω να συγχαρώ θερμά τον Κωνσταντίνο Τασούλα. Και θέλω να του κάνω ένα δώρο. Ένα high-tech γραφείο που διαθέτει πολλά και μεγάλα συρτάρια για να αποθηκεύει ντοσιέ, έγγραφα, δικογραφίες και αν τις ξεχάσει στο συρτάρι όλα καλά. Έτσι κι αλλιώς αυτά που ξέχασε στα συρτάρια του τον έκαναν σήμερα πρόεδρο. Συλληπιτήρια. Ευχαριστώ πολύ. Ζωή σε λόγους σας. Ευχαριστώ. Τα κατάφερες ρε μαγάσα. Piece of cake, bro. Να σας ζήσει. Ευχαριστώ. Ο Κούλης με έστειλε. Και εμένα. Αφού μας υποχρέωσε ο Μητσοτάκης να σε ψηφίσουμε, σας ανακοινώνω ότι έτσι τσαμπουκάει στο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας για χάρη της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να ευχαριστήσω και να αφιερώσω αυτήν την νίκη μου στον τεράστιο σκηνοθέτη που με έφερε εδώ, τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Είναι αυτός που πίστεψε σε μένα και με την καθοδήγησή του στέκομαι εδώ κρατώντας το χρυσό αγαλματάκι. Να ευχαριστήσω και τα υπόλοιπα μέλη του θειάσου της Μεγάλης Παράταξης που βοήθησαν να πάρω το Όσκαρ πρώτου ανδρικού ρόλου. Ευχαριστώ που με ψηφίσατε έστω και αν δεν το πιστεύατε. Αυτό θα πει να είστε πιστά σκυλιά. Ώρα να την κάνετε για να πάω στο προεδρικό μέγαρο. Άντε τζους. Άντε δρόμο. Ωραίος. Μοιραίος. Ούτε ένα φωτανάκι. Κάνε μας τη χάρη, ρε. Αχ, Θεούλη μου, θα ήταν αστείο όλο αυτό και πολύ αστείο μάλιστα αν δεν ήταν τόσο τραγικό. Τι παρακολουθούμε, κάνουν ό,τι θέλουν. Αυτή είναι πλέον η αντίληψη για τη δημοκρατία. Αποφασίζουν μόνοι τους, αυτός θα είναι για αυτούς τους λόγους. Του δίνουν συγχαρητήρια χωρίς να έχει καμία καθολική αποδοχή. Και αυτός ο άνθρωπος τώρα πρέπει εμείς όλοι οι Έλληνες να τον δεχτούμε ως τον πρόεδρο της δημοκρατίας, έτσι. Πραγματικά, είπαμε, είναι ένα συμβολικό αξίωμα, το οποίο έχει όμως τη σημασία και υπήρξαν άνθρωποι που το τίμησαν, για παράδειγμα ο Στεφανόπουλος, με έναν πολύ ξεχωριστό τρόπο και σε σημείο που μας κάναν να νιώσουμε και υπερήφανοι. Και υπήρχαν και κάποιοι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι όλα αυτά τα χρόνια απλά πέρασαν από αυτό το πόστο χωρίς να το προσβάλλουν, τουλάχιστον. Είναι πραγματικά, και θα μιλήσω τίποτα περισσότερο, σαν ένας πολίτης, ένας Έλληνας πολίτης, τίποτα περισσότερο από αυτό. Είναι πρώτη φορά σε όλη μου τη ζωή που μπορώ να θυμηθώ τον εαυτό μου να νιώθω ότι δεν μπορώ να αποδεχτώ αυτόν τον άνθρωπο να συμβολίζει τη δημοκρατία της χώρας μου. Αλλά τι να κάνουμε, αυτός είναι ο πρόεδρος της δημοκρατίας, κυρίες και κύριοι. Αυτά είναι τα ωραία σε αυτή τη χώρα. Πάμε να δούμε τα αποτελέσματα του δημοψηφίσματος, που είναι πιο φιλοσοφημένο και έχει να κάνει με το αν θέλετε και νομίζετε ότι στη ζωή σας χρειάζεστε περισσότερο χρόνο ή περισσότερο χρήμα. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να πατήσω. Σωστά. Ειλικρινά δεν ξέρω το αποτέλεσμα και ειλικρινά έχω ενδιαφέρον μεγάλο για αυτό το αποτέλεσμα. Είχαμε ντέρμπι, Κωστάκη.
Είχαμε μεγάλο ντέρμπι, διχασμένος ο κόσμος. Τελευταία στιγμή με 58%. Με 58? Ναι, έναντι 42 προτιμούν περισσότερο χρήμα. Περισσότερο χρήμα, κυρίες και κύριοι. Αν σας κάνουν την ίδια ερώτηση κάπου στα 85. Στα 60 δηλαδή. Ναι, περισσότερο χρήμα με μικρή διαφορά από τον περισσότερο χρόνο. Αποφάσισε μόνος του ότι θα κάνει πρόεδρο της Δημοκρατίας τον Τασούλα. Το έκανε και βγήκε και του έδωσε συγχαρητήρια μετά. Τι ζούμε, τι δημοκρατία είναι αυτή που ζούμε. Είχαμε παρουσιάσει ένα τραγούδι της προάλλης, αλλά το είχαμε μόνο ηχητικά. Πες μας, Χριστό. Τώρα έχουμε και το βίντεο κλιπ, μας το έστειλαν. Ο Μιχαήλ Άνθης το έχει γράψει, στίχους μουσική. Λέγεται «Στου ουρανού τις ράγες». Και τραγουδούν με τη σειρά που ακούγονται και θα τους δούμε κι εμείς: η Ευδοκία Ράπτη, ο Χριστόφορος Γερμενής, ο Μιχαήλ Άνθης και ο Γιάννης Ζουγανέλης. Θα πάρουμε μια μικρή γεύση και έτσι θα κλείσουμε σήμερα τους Boomers. Σήμερα το βράδυ, 11.30 ώρα, σας περιμένουμε στο TV Μακεδονία. Ελληνικά pop hits εναντίον ξένων pop hits. Γίνεται πραγματικά χαμός ολοζώντανα. Και τα λέμε με το Ράδιο Αρβίλα από Δευτέρα. Και αύριο βέβαια. Χίλια συγγνώμη, σας παρακάλεσε ο Αντώνης να μην απαντήσει στην ερώτηση. Μην μου στέλνετε τις απαντήσεις. Παρακαλώ, ήταν ξεκάθαρο. Τι δεν κατάλαβες δηλαδή. Πολλά φιλιά, καλό βράδυ. Την αγάπη μας, παιδιά, την αγάπη μας. Πάμε. Παίρνω παιδί μου και δεν απαντάς. Στείλε ένα μήνυμα πως όλα είναι εντάξει. Να μου προσέχεις κι αν πεινάσεις να φας. Έχω στην τσάντα σου τυρόπιτα φυλάξει. Έλα Ιορδάνη, ο πατέρας σου καλεί. Βάγει Σπύρο, Αναστασία, Ιφηγένεια. Κοίτα πως κλείνει ετούτη η γιορτή. Κορμιά και σίδερα καυτά γίνανε ένα. Πώς έγινε έτσι ο πόνος ξαφνικά και δεν χωράω στο μπλουζάκι που σου πήρα. Φοράω το τζιν σου, την κολόνια, τα γυαλιά. Μήπως και πάρω κάτι απ' τη δική σου μοίρα. Η Intercity συγκρίθηκε με εμπορικό τρένο με αποτέλεσμα 3 βαγόνια ανάγκης για αυτούς. Πρόκειται για ένα τρένο που περνούσε στο δρομολόγιο Θεσσαλονίκη Αθήνα και το περιστατικό αυτό συνέβη κοντά στη Λάρισα, στο ύψος του ποτού Ευαγγελισμός, λίγο μετά τις 11 το βράδυ. Κοιμήσου μάνα και μη σκέφτεσαι κακό. Είναι λεγμένες οι γραμμές και θα αργήσω. Στου ουρανού τις ράγες τώρα θα κυλώ. Συγγνώμη που δεν πρόλαβα να χαιρετήσω. Εδώ επάνω έχει σήματα πολλά. Έχει χαμόγελα και φώτα για τον δρόμο. Δεν έχει υπεύθυνους, τούνελ και κλειδιά. Που το καθένας έχει το δικό του νόμο. Γίνε αστέρι, φέγγε μου να περπατώ. Στο όνειρό μου έλα λίγο να τα πούμε. Τότε που ήσουνα μικρός να θυμηθώ. Πίσω από γέλια και αταξίες να κρυφτούμε. Σώπασε μάνα και γίνεσαι πληγή. Και εσύ πατέρα πες της κάτι να γελάσει. Θα έρθω απόψε να σας δώσω ένα φιλί. Δεν τρέχει τίποτα, ζωή είναι, θα περάσει. Τώρα είναι νύχτα, μα η αυγή είναι κοντά. Άσε στον ήλιο, έστω μια χαραμάδα. Δεν ήρθα μόνος εδώ πάνω, δεν κλεφτά. Σ' αυτό το τρένο ήταν όλη η Ελλάδα. Τώρα είναι νύχτα, μα η αυγή είναι κοντά. Άσε στον ήλιο, έστω μια χαραμάδα. Δεν ήρθα μόνος εδώ πάνω ούτε κλέφτα. Σ' αυτό το τρένο ήταν όλη η Ελλάδα.